Εδώ είναι το κυροπλαστείο, κάνουμε κεριά για τις εκκλησίες, κάνουμε τα μάτσα αυτά τα 33 που αυτά είναι 33 κεριά, συμβολίζουν τα 33 χρόνια του Χριστού και παραδοσιακά τα ανάβουν οι προσκυνητές στον Πανάγιο Τάφο και τα παίρνουν για ευλογία μαζί τους. Μετά τα σβήνουν, τα παίρνουν για ευλογία μαζί τους. Εδώ διπλώνει το φυτίλι, εδώ βουτάει τα κεριά μέσα για να δέσουν μαζί τους και πέρα έχουμε τα καζάνια που είναι λευκό ή μαύρο κερί. Έμαθα από τον Πατέρ Κυριακό να κολλάω εικόνες, έμαθα από την Ιωράντα για να κάνω πώς κάνουν κεριά, να κάνω κεριά. Μετά σιγά σιγά άρχισα να δουλεύω. Δούλευα λίγο στο ψηφιδά στο αρχή και μετά τώρα δουλεύω έξω. Προσέχομαι εδώ γιατί ο Ιέρνα με προσέχει πάρα πολύ, πιο πολύ από τον κόσμο. Γιατί όχι σαν εργάτης συγκεκριτάει, σαν παιδιά του. Έκανα αυτή τη λίμνη, βάζω το νερό από εκεί και έβαλα ψάρια μέσα, παίρνει περίπου 2.500 κιλικά νερό αυτή η λίμνη. Και έχω βάλει ένα είδος ψάρια που έχουν φέρει οι Εβραίοι από το Βιετνάμ. Λέει μια παροιμία, το μεγάλο ψάρι τρώει το μικρό, αυτά δεν τρώνε το ένα το άλλο και γι' αυτό και έχουν πληθύνει πάρα πολύ και ψαρεύουμε συνέχεια, βγάζουμε ψάρια από εδώ. Εδώ έστησα το εργαστήριο. Είναι το μηχάνημα αυτό που κόβει την πέτρα για να φαίνεται ότι είναι παλαιά. Είναι οι κόφτες που κόβουν τις μεγάλες πέτρες σε παστέλια. Εδώ μπαίνουν κάθε χρώμα, δηλαδή έχουμε περίπου 45 χρώματα, αλλά είναι από πέτρα γνήσια, όχι συνθετικές πέτρες. Εδώ όπως βλέπετε είναι το εργαστήριο των ψηφιδωτών με υπομονή. Κάθε πετρούλα τη βάζουμε στη θέση της όπως πρέπει να γίνεται, με αγάπη πάντοτε και υπομονή. Αν κατέχεις λίγο από αγιογραφία, πάει και το χεράκι. Πρέπει να έχουμε λίγο καλλιτεχνική φλέβα και αυτό οι Έλληνες το έχουμε. Το έχουμε αποδείξει πολλές φορές. Η δική σας καταγωγή? Από Πιερία, Κατερίνη. Από Κατερίνη. Και εδώ πώς βρεθήκατε? Είχα κάνει μικρό διάστημα στο Άγιο Όρος και όταν ακούσεις το Βαγγέλη να λέει όλα γίνανε εδώ στην περιοχή, λες τι γίνεται εκεί τώρα. Και ήρθαμε εδώ και χρειαζόμαστε ενισχύσεις από το Άγιο Όρος οπωσδήποτε να μας έρθουν εδώ άτομα. Γιατί έχει πέσει η Λειψανδρία. Το τηλέφωνο χτυπάει πάντοτε, βέβαια δεν σταματάει ούτε μέρα ούτε νύχτα και ο εθνικός ύμνος είναι, πώς να το πούμε, για μένα η Ελλάδα. Γι' αυτό θα ήθελα να στείλω ένα μήνυμα στην πατρίδα, να είναι περήφανοι, να είμαστε περήφανοι που γεννηθήκαμε Έλληνες, να προσπαθούμε να κρατάμε την παράδοση, την πατρίδα μας, γιατί αξίζει πολλά. Εύχομαι υγεία σε όλο τον κόσμο, να πλησιάσουν κοντά στην Εκκλησία, να μην βλέπουν τα στραβά τα δικά μας των παπάδων, γιατί η Εκκλησία δεν σημαίνει παπάδες και δεσποτάδες, Εκκλησία σημαίνει Χριστός.